δεν ήταν το δεύτερο ή το τρίτο όνομά της. Έτσι λοιπόν και η τουρκική ονομασία της Κομοτηνής δεν ήταν η πρώτη. Μπορώ να κάνω μια ερώτηση, Κάτω και ο Τσιτσικός και μετά ο κ. Γεωργιάδης. Σε κάθε περίπτωση δεν είναι κακό, έτσι μιλάμε με όρους διεθνούς οικονομίας. Δεν είναι κακό να ανοίγει τράπεζα και πολλά έχουμε ανοίξει. Όπως η Εθνική στην Κωνσταντινούπολη, έτσι μπορούν. Αλλά είναι απαράδεκτο. Μία ερώτηση να κάνω. Σας παρακαλώ κύριε Ντεδέα. Μία ερώτηση. Σας παρακαλώ. Ένα λεπτάκι. Να ολοκληρώσουμε τη σκέψη μας. Μπορούμε να μιλήσουμε και εμείς λίγο. Να είστε καλά, μισό λεπτό κύριε Ντέντε. Λέω το εξής κύριε Παπαδάκη, ότι είναι απαράδεκτο και είναι απαράδεκτο εντός του γεωγραφικού χώρου της χώρας αυτής να υπάρχει πρόσκληση η οποία να μην έχει και την ελληνική μέσα. Και το άλλο είναι. Δέχομαι την αγγλική, δέχομαι την τουρκική σε έναν βαθμό, εν πάση περιπτώσει, για εμπορικούς λόγους, αλλά απαράδεκτο να μην υπάρχει ελληνική μέσα. Μπορώ να κάνω μια ερώτηση, κύριε Ντέντε. Να την κάνεις την ερώτηση, κύριε Γεωργιάδη. Μια ερώτηση. Τι πιστεύεις εσύ που ξέρεις πολύ καλά την Τουρκία ότι θα είχε συμβεί εάν μια ελληνική τράπεζα στην Κωνσταντινούπολη έκανε τα εγγένεια και τύπωνε την πρόσκληση μόνο στην ελληνική και έγραφε Κωνσταντινούπολη και στην αγγλική? Τι θα είχε συμβεί στην Τουρκία? Για να απαντήσουμε και να πεις αυτό που θέλεις. Δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Εγώ θα σου πω μόνο πάρε τη σημερινή απογευματινή της Κωνσταντινούπολης, τις διαφημίσεις που έχει της Ολυμπιακής και της Εθνικής Τράπεζας και της Ολυμπιακής όπου λέει όχι Ισταμπούλ, Κωνσταντινούπολη. Μα δεν σου είπα εγώ τη διαφήμιση. Εγώ σου είπα την πρόσκληση. Μα το όνομά της είναι Κωνσταντινούπολη. Μην απαντάς σε άλλο. Εγώ σε ρώτησα στα επίσημα εγγένεια όπου καλείς τους κρατικούς αξιωματούχους. Γι' αυτό σε ρωτάω. Θα με αφήσετε να ολοκληρώσω. Δυστυχώς πέφτει το κύκλωμα και τώρα θα θεωρηθεί παρέμβαση. Πέφτει το κύκλωμα. Να το. Ήταν ένα τέταρτο το κύκλωμα. Στο κάτω-κάτω το Ίσταμπουλ είναι μετάφραση. Το Ίσταμπουλ είναι μετάφραση. Ή στην πόλη, επομένως είναι τελείως διαφορετικά τα μεγέθη. Δεν μπορούμε να τα συγκρίνουμε. τα πνεύματα στην τοπική κοινωνία, αλλά δεν μπορούμε, και ξέρετε κάτι, στο όνομα της να τα έχουμε καλά με τους γείτονες και να μην τους προκαλούμε, αυτό θεωρούμε ότι είναι μια πρόκληση. Μια πρόκληση η οποία έγινε και μάλιστα με την παρουσία του αντιπροέδρου της κυβερνήσεως της τουρκικής. Μα εδώ. Όπου δημιουργήθηκε, λένε κάποιοι, δημιουργήθηκε για να ασκήσει κοινωνική πολιτική στην περιοχή. Είναι απαράδεκτο ότι η κυβέρνηση έδωσε άδεια να γίνει αυτό το υποκατάστημα εκεί. Να σου πω γιατί το θεωρώ απαράδεκτο. Γιατί αν πραγματικά δεν έχουμε καταλάβει την ιδιαιτερότητα της τουρκικής πολιτικής στην περιοχή, είναι σαν τη Τουρκοκάμιλο που βάμε το κεφάλι μας στον άμμο, κύριε Παπαδάκη. Είναι κλιματικά. Εγώ τα ήμουν στρατιώτης στην περιοχή γιατί εκεί υπηρέτησα. Μας απαγορεύανε να πάμε. Εγώ δεν σας είπα να πάμε να μας απαγορεύσουμε. Μας απαγορεύανε να πάμε σε καφενεία μουσουλμάνων. Και όταν ρώτησα γιατί, και αυτό είναι έγκλημα εθνικό, γιατί και αυτοί οι Έλληνες είναι, έπαγα 20 μέρες στην Ακή. Τι σχέση έχει αυτό που σας λέω με αυτό που λέτε? Όχι, έχει σχέση. Εγώ σας λέω τώρα, δεν ξέρουν ότι η Άγκυρα εξυφαίνει σχέδια στην περιοχή. Τώρα τα ακούτε από μένα από την φορά. Κύριε Γεωργιάδη, να σας πω τη σχέση για αυτό που λέμε. Πάμε να το δούμε. Χαρίσαμε τη μουσουλμανική μειονότητα. Εντάξει, και τα λάθη του παρελθόντος θα διορθώσουμε. Δεν θα διορθώσουμε όμως τα λάθη ανοίγοντα την κερκόπορτα στην Τουρκία. Μιλάγαμε προηγουμένως για οικονομική κρίση. Και να πω συγγνώμη για το θέμα ότι έχει κάνει η κυρία Κουσουλοπούλου που είπε και ερώτηση.